Γίνε ένας σύγχρονος μύστης. Απόκτησε τώρα όλη τη γνώση και τις απαραίτητες πρακτικές που θα επιταχύνουν την πνευματική σου αφύπνιση. Ακαδημία Μοίησης στη διδασκαλία των αγγελιοφόρων του φωτός. Ένα ολοκληρωμένο, ασφαλές και αποτελεσματικό πρόγραμμα αυτογνωσίας και πνευματικής ανάπτυξης. Ένας θησαυρός σοφίας με πυρήνα μια αρχαία ελληνική πνευματική παράδοση. Κορυφαίο πρόγραμμα 39 εβδομαδιαίων online μαθημάτων.